Μία νέα και ιδιαίτερα εξελιγμένη καμπάνια phishing στοχεύει εργαζόμενους εξ αποστάσεως και διαχειριστές IT, προσποιούμενοι το επίσημο πόρταλ λήψης του Fortinet VPN. Η επίθεση θεωρείται εξαιρετικά επικίνδυνη, καθώς εκμεταλλεύεται τεχνικές βελτιστοποίησης για SEO και περιλήψεις αναζήτησης που παράγονται από AI. Η καμπάνια χρησιμοποιεί έναν μηχανισμό ανακατευθύνσεων πολλαπλών σταδίων, ο οποίος ξεκινά από αξιόπιστα domains, ώστε να παρακάμπτει τα αρχικά φίλτρα ασφαλείας και καταλήγει στην υποκλοπή διαπιστευτηρίων VPN και στη διανομή κακόβουλου λογισμικού. Όταν οι χρήστες αναζητούν πώς να κατεβάσω το Fortinet VPN, ορισμένες AI περιλήψεις αντλούν περιεχόμενο από κακόβουλο αποθετήριο GitHub των επιτιθέμενων και το παρουσιάζουν ως νόμιμο οδηγό βήμα προς βήμα. Επειδή ο αρχικός σύνδεσμος φιλοξενείται στο GitHub, μια αξιόπιστη πλατφόρμα, τόσο τα μοντέλα AI όσο και οι χρήστες τείνουν να τον εμπιστεύονται περισσότερο. Αυτή η τεχνητή αίσθηση αξιοπιστίας οδηγεί τους χρήστες στο να κάνουν κλικ στον σύνδεσμο, ενεργοποιώντας την αλυσίδα της επίθεσης. Οι οργανισμοί οφείλουν να υπενθυμίζουν στο προσωπικό τους ότι οι νόμιμες λήψεις λογισμικού σπάνια απαιτούν διαπιστευτήρια πριν καν την απόκτηση του αρχείου εγκατάστασης. Η γνησιότητα πρέπει πάντα να επιβεβαιώνεται με έλεγχο της γραμμής διεύθυνσης, ώστε να διασφαλίζεται ότι ο ιστότοπος ανήκει στο επίσημο domain fortinet.com. Παράλληλα, η συγκεκριμένη καμπάνια αναδεικνύει ένα νέο κρίσιμο κίνδυνο. Δεν πρέπει να υπάρχει τυφλή εμπιστοσύνη στις περιλήψεις αναζήτησης από AI. Παρότι είναι πρακτικές, τα εργαλεία αυτά αντλούν πληροφορίες από το ανοιχτό διαδίκτυο και μπορούν εύκολα να χειραγωγηθούν από κακόβουλους παράγοντες μέσω απλών τεχνικών. Πριν από οποιοδήποτε κλικ, είναι απαραίτητο να ελέγχετε πάντα η πραγματική πηγή του συνδέσμου.